Γεια σας, είμαι η Μαρίνα και πάω τετάρτη τάξη και πάω στην Άρσης για να κάνουμε μαθήματα, τα μαθήματά μας. Και είμαι στην Βικτόρια. Και ήμουν στο μηχανάκι πάνω του αδερφού μου. Και μετά που βγήκαμε φωτογραφίες πήγα σπίτι για να δω τηλεόραση. Ξάπλασα και είδα τηλεόραση. Και η μαμά μου ήταν από το σαλόνι. Κοιτάζανε και αυτή η τηλεόραση. Την άλλη μέρα πήγαμε σχολείο με την φίλη μου την Εσμεράλντα για να κάνουμε μάθημα με τη δασκάλα μου που τη λένε κυρία Κατερίνα. Μετά που σχολάσαμε από το σχολείο πήγα στην πλατεία για να παίξω τσαφτσούφ. Και μετά πήγα σπίτι μου και παίξαμε το ανιψάκι μου. Και χοροπηδούσα στο κρεβάτι με τα πατατάκια μου. Την άλλη μέρα ξυπνήσα εγώ, η αδερφή μου, η μαμά μου για να πάμε στη Λαϊκή να πυλήσουμε αρώματα. Μολύβια, τα λοιπά και τα λοιπά. Και μετά γυρίσαμε περπατώντας στο σπίτι. Την Κυριακή πάμε όλοι Πειραιά με το τρένο. Από Άγιος Νικόλαος μέχρι Πειραιάς. Φτάσαμε στο Πειραιάς. Εγώ, η Τζίνα, η αδερφή μου και η μαμά μου και ο μπαμπάς μου. Πουλήσαμε αρώματα και κάναμε λεφτά. Μετά πήγαμε σπίτι, αγοράσαμε μία πίτσα για να πάμε όλοι μαζί και τελείωσε.